Εκατοντάδες άνθρωποι συμμετείχαν στην πορεία μνήμης για τον αστυνομικό που έπεσε νεκρός από τα πυρά ενός 30χρονου Αφροαμερικανού σε βενζινάδικο στο Χιούστον του Τέξας. Λευκοί και μαύροι περπάτησαν ο ένας δίπλα στον άλλον, στέλνοντας το δικό τους ηχηρό μήνυμα για τον τερματισμό της ένοπλης βίας. Η πορεία κατευθύνθηκε στον τόπο που ο Ντάρεν Γκόφορθ άφησε την τελευταία του πνοή το βράδυ της Παρασκευής. Νομίζω πως μετά την τελευταία δολοφονία του αστυνομικού θα πρέπει επιτέλους να βρούμε μια ισορροπία. Αστυνομικοί σκοτώνονται, το ίδιο συμβαίνει και με τους Αφροαμερικανούς. Πρέπει να σταματήσουν όλα αυτά. Δεν θέλουμε να δολοφονούνται αστυνομικοί, ούτε και απλοί πολίτες που έκαναν μια τροχαία παράβαση ή πολλούν παράνομα τσιγάρα, λέει αυτή η γυναίκα. Ο ύποπτος συνελήφθη λίγες ώρες μετά το φόνο. Οι αρχές κατάφεραν να τον εντοπίσουν άμεσα, αξιοποιώντας το βίντεο από τις κάμερες ασφαλείας του πρατηρίου. Ο Σάνον Μάιλς είναι παλαιός γνώριμος των αρχών, αφού στο παρελθόν είχε συλληφθεί για διάφορα αδικήματα.